Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να μιλήσω και χρόνια πολλά βέβαια στο Ηράκλειο για τον Άγιο Μηνά σήμερα. Να είστε καλά. Λοιπόν, τις μέρες που μας πέρασαν έγινε στην Αλεξανδρούπολη ένα συνέδριο, στην Κομωτινή έγινε ένα συνέδριο διεθνές για το έργο του Στυλιανού Αλεξίου. Έχουν περάσει 3 χρόνια από το θάνατό του. Πιστεύετε ότι ακόμα μπορεί να δώσει πράγματα το έργο του Στυλιανού Αλεξίου? Αυτό είναι βέβαιο. Συζητήθηκε και προβλήθηκε κατά τη διάρκεια του συνεδρίου με τον καλύτερο τρόπο. Βέβαια, εγώ είπατε κιόλας ότι η ειδικότητά μου απέχει πάρα πολύ από τα ενδιαφέροντα του Στυλιανού και της Μάρθας. Το συνέδριο ήταν στη μνήμη και των δύο. Και των δύο. Αφού και η γυναίκα του και θεία μου Μάρθα Ολυμπία από Σκήτη Αλεξίου, και αυτή ήταν λόγια και αυτή έδωσε πάρα πολλά και σαν εκπαιδευτικός που δούλεψε στη δευτεροβάθμια, αλλά και σαν ερευνήτρια σε θέματα που μελέτησε και για την αρχαία ελληνική γραμματεία και για νεότερη ελληνική λογοτεχνία, για τα κριτικά περισσότερο. Αυτόνομα, οπότε, να το πούμε αυτό. Όχι σαν η γυναίκα του Αλεξίου, αλλά σαν η Μάρθα από Σκήτη. Και μαζί και αυτόνομα. Ίσως η θεία μου στο Ηράκλειο να ήταν πιο γνωστή, γιατί πραγματικά εκπαίδευσε στρατιές ανθρώπων και έχει μαθήτριες και μαθητές που της είναι πάρα πολύ αφοσιωμένοι, και η οποία βέβαια πέθανε ακριβώς 1 χρόνο μετά το θείο μου. Ακριβώς 2 χρόνια πριν. Είναι φοβερές οι συμπτώσεις. Ναι, πραγματικά. Εγώ λοιπόν δεν μπορώ να πω πολλά για το έργο τους, γιατί δεν είμαι ειδικός και δεν αξίζει και τόσο πολύ η γνώμη μου. Άκουσα όμως ανθρώπους που με πολύ προθυμία ήρθαν να μιλήσουν στο συνέδριο αυτό την προηγούμενη εβδομάδα, και από την Κρήτη και από την υπόλοιπη Ελλάδα και από το εξωτερικό. Μας τίμησαν πραγματικά οι άνθρωποι πάρα πολύ. Ήρθανε μεγάλα ονόματα και συγκεντρώθηκαν εδώ στο τμήμα φιλολογίας του Δημοκρατίου, και προβλήθηκε πάρα πολύ τόσο το επιστημονικό τους έργο για το θείο μου σαν αρχαιολόγος και σαν φιλόλογος. Προβλήθηκε πάρα πολύ αυτή η δυτή του ιδιότητα, γιατί δούλεψε σαν αρχαιολόγος και έκανε και πολλές ανακαλύψεις, αλλά και σημαντικό έργο σαν έφορος και διευθυντής του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου για περίπου 20 χρόνια. Αλλά έδωσε πάρα πολύ και στην φιλολογία, γιατί εργάστηκε επί σειρά ετών και εξέδωσε την κριτική έκδοση του Ερωτόκριτου, που είναι τώρα περισσότερο καθιερωμένη, και πολλά άλλα έργα από την κριτική λογοτεχνία, αλλά και στα νεότερα με πολλές μελέτες στο Σολωμό, και το βιβλίο για το οποίο ο ίδιος ήταν πάρα πολύ υπερήφανος ήταν «Η ιστορία της ελληνικής λογοτεχνίας από τον Όμηρο έως σήμερα», που κάλυψε με κριτικό βλέμμα 20 αιώνες ελληνικής λογοτεχνίας. Απίστευτο έργο αυτό. Και είναι ένα έργο για το οποίο ο ίδιος ήταν πάρα πολύ περήφανος. Το έκανε σε πολύ όριμη ηλικία, όταν πλέον είχε απελευθερωθεί και μπορούσε να πει ό,τι ήθελε, χωρίς να φοβάται τίποτα, και είχε μεγάλη αγωνία να το τελειώσει πριν πεθάνει. Αυτό το έχω ζήσει από κοντά και το ξέρω πολύ καλά. Ωραία. Και όχι μόνο το τελείωσε πριν πεθάνει, αλλά πρόλαβε μετά να προχωρήσει κι άλλα. Βεβαίως. Και δεν ήταν και το τελευταίο του. Ναι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, για πείτε μου λίγο τώρα, μια και είπατε το ζήσατε από πολύ κοντά, πείτε μου λίγο, έχει αξία να μάθουμε αυτή την περίοδο, όταν ο Στυλιανός Αλεξίου προσπαθούσε να ολοκληρώσει τα έργα του? Να πω ότι υπόθηκε άλλωστε και στο συνέδριο, ο Στυλιανός Αλεξίου είχε απόλυτη διάβγεια μέχρι και την τελευταία του μέρα. Την τελευταία μέρα, την ημέρα που πέθανε, παραλάβαμε στο σπίτι την τελευταία του έκδοση. Και ήταν παραγωγικός, εργατικός, δούλευε πάρα πολλές ώρες μέχρι το τέλος της ζωής του. Η τελευταία του έκδοση ήταν ο Κρητικός. Ναι. Ο Κρητικός. Από τις εκδόσεις Κύκλη. Γιατί έχει εκδοθεί και από τις εκδόσεις Στιγμή. Τι να σας πω. Είχε μεγάλη έννοια αυτά τα οποία είχε να δώσει, να προλάβει να τα κάνει. Και νομίζω ότι έφυγε πλήρης και ικανοποιημένος.
πώς, από αυτή την άποψη. Πώς είναι να ζεις δίπλα σε έναν άνθρωπο που είναι, να ζεις μέσα στο σπίτι ενός ανθρώπου, να είναι, σας είχε υιοθετήσει, έτσι δεν είναι, είναι ο πατέρας σας. Πώς είναι να είσαι σε μια οικογένεια, ας πούμε, που είναι αυτή, που είναι, έρχεται από, τη, ξέρω εγώ, από την Έλλη Αλεξίου, από τη Γαλατία Καζαντζάκη, που είστε, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, που είστε λόγοι πάπου προς πάπου, να το πω. Καλά, εγώ δεν βάζω τον εαυτό μου στην κατηγορία. Παρόλο που πρέπει να πω βέβαια ότι η κληρονομιά αυτού του ονόματος είναι κάτι που είναι πολύ βαρύ και που το σκέφτομαι πάντα και είναι μια μεγάλη ευθύνη. Στον τρόπο που διάγουμε κυρίως την ακαδημαϊκή μας ζωή εδώ στο Πανεπιστήμιο, αλλά και την προσωπική μας ζωή, τις επιλογές μας και τις αποφάσεις μας, τις τάσεις μας συνολικά. Το θέμα της υιοθεσίας δεν είναι τόσο σημαντικό, το θέμα της υιοθεσίας. Έχουμε δύο εξαιρετικούς γονείς, πολύ στενά συνδεδεμένους με το ζεύγος Αλεξίου. Η μητέρα μου ήταν αδελφή, είναι αδελφή της Ολυμπίας. Ζήσανε δύο αδελφές από την Πελοπόννησο, παντρευτήκανε δύο Ηρακλειώτες και ζήσανε όλη τους τη ζωή στο Ηράκλειο. Και μακριά και από την υπόλοιπη τους οικογένεια ήταν πολύ στενά δεμένες, με μεγάλη διαφορά ηλικίας. Και έτσι η θεία μου ήταν κάπως, πώς να το πω, η προστάτηδα και της μητέρας μου. Είχε πολύ στενή σχέση και μεγάλη βαθιά φιλία και η θεία μου και ο θείος μου με τον πατέρα μου, τον Γιώργο Χατζάκη. Ο Στυλιανός τον φώναζε αδερφό τον πατέρα μου. Και ζήσαμε μαζί. Εμείς σαν παιδιά και εγώ και τα αδέρφια μου δεν ξέραμε και τόσο πολύ. Ξέραμε ότι έχουμε δύο σπουδαίους θείους, αλλά δεν νομίζω ότι μπορούσαμε σαν παιδιά να εκτιμήσουμε ακριβώς το μέγεθος και την εμβέλεια της προσωπικότητας του Αλεξίου. Εγώ μπορώ να πω ότι ακόμα και τώρα στο συνέδριο την προηγούμενη εβδομάδα έμαθα πολλά πράγματα που δεν τα είχα καταλάβει ακόμα και τώρα πόσο σημαντικά ήταν, γιατί για το Στυλιανό, για το ρόλο που έπαιξε σε πολλά πράγματα, την πρωτοτυπία της σκέψης του, τους νεοτερισμούς που εισήγαγε στην επιστημονική μέθοδο, το ρόλο του που έπαιξε σαν αρχαιολόγος μια εποχή που το Ηράκλειο δεχότανε την λέλαπα του τουρισμού και με το Στυλιανό Αλεξίου σαν διευθυντή του μουσείου προστατεύθηκαν πραγματικά και με τη βοήθεια της νομοθεσίας όλα μας τα αρχαιολογικά μνημεία. Mm-hmm. Έδινε πολύ μεγάλο αγώνα ο Αλεξίου τότε. Αυτό και σαν παιδί το είχα διαισθανθεί. Το ζούσα δηλαδή εκείνα τα χρόνια, αν και ήμουν πολύ μικρή. Αλλά υπόθηκαν και πολλά άλλα πράγματα για τη συμβολή του πραγματικά και τονίστηκε και πόσο ο Αλεξίου δεν είναι στα κριτικά πλαίσια. Είναι μια προσωπικότητα με πανελλήνια και παγκόσμια εμβέλεια. Να πω εδώ ότι, γιατί με ρωτήσανε και έτυχε και το είπα και στο συνέδριο αρκετά, κάτι που με έκανε να το καταλάβω αυτό πραγματικά είναι όταν το 2002 βρέθηκα στο Λος Άντζελες και με έναν ξάδερφό μου αρχαιολόγο, ενώ δεν είναι στα κοντινά μου ενδιαφέροντα, βρέθηκα να παρακολουθώ μια αρχαιολογική ομιλία στο Πανεπιστήμιο του Λος Άντζελες και με συνέστησε ο ξαδερφός μου και είπε είναι η ανιψιά του Αλεξίου και μου λένε εκεί οι αρχαιολόγοι του αείμνηστου Στυλιανού Αλεξίου. Μα λέω, ο άνθρωπος δεν είναι αείμνηστος, ζει και βασιλεύει και παράγει και γράφει. Και δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι ο άνθρωπος που έγραψε το βιβλίο για το μινωικό πολιτισμό το 50, που ακόμα και σήμερα διδάσκεται στην Αμερική για τον μινωικό πολιτισμό, ότι 50 χρόνια αργότερα ζει και βασιλεύει και παράγει και μάλιστα σε ένα τελείως διαφορετικό αντικείμενο πλέον. Ναι, γιατί δεν ήταν περιορισμένο, δεν περιορίστηκε σε μια ναι. μορφή. Είναι πολύ σχηδές το έργο του, έτσι κι αλλιώς. Αυτά λοιπόν όλα αναδείχτηκαν πάρα πολύ ωραία στο συνέδριο αυτό που έγινε στην Κομωτινή. Πρέπει να πω ότι εγώ είχα την ιδέα της βράβευσης πριν από 2 χρόνια όταν είχα πρωτομιλήσει με τη Ζωή Γαβριλίδου, την πρόεδρο του Τμήματος Φιλολογίας του Δημοκριτίου, και ήταν δική της ιδέα που αναπτύχθηκε σιγά σιγά μια ομάδα από μέλη ΔΕΠ και από εθελοντές
στο τμήμα φιλολογίας εργάστηκαν 2 χρόνια για να γίνει αυτή η εκδήλωση. Ήταν μια πολυδιάστατη εκδήλωση. Στο περιθώριο της εκδήλωσης, ανάμεσα στις ομιλίες και σε όλα τα υπόλοιπα, βγήκε και μια έκθεση που έγινε, έτσι δεν είναι? Έγινε μια έκθεση που πλαισίωσε το συνέδριο πάρα πολύ ωραία. Υπήρχαν φωτογραφίες από το οικογενειακό άλμπουμ, σπάνιες, όλα τα βιβλία και τα ανάτυπα εργασίες των Αλεξίου. Υπήρχε πάρα πολύ υλικό, το οποίο έδινε σε όλους τους επισκέπτες, πραγματικά ολοκλήρωνε την εικόνα με τις ομιλίες, τις επιστημονικές ομιλίες που παρουσιάστηκαν. Θα εκδοθούν τα πρακτικά και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί πολλοί κόσμος που το έμαθε και δεν κατάφερε να έρθει περιμένει να διαβάσει τι έγινε αυτές τις μέρες στην Κομωτινή. Πολύ σημαντικό αυτό. Και εγώ βέβαια είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, με τιμήσανε, νιώθω ότι το τμήμα έδειξε, με συγκίνησε με τον τρόπο με τον οποίο το αγκάλιασε όλο αυτό το πράγμα, με την προθυμία που το αγκάλιασε, δεν λογαριάσανε ούτε τον κόπο ούτε τα χρήματα. Και πραγματικά έγινε αυτό που από την αρχή εγώ επιθυμούσα και είχα σαν όνειρο, να ακουστεί το όνομα των Αλεξίου εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στη Θράκη, στον τόπο που ζούμε εγώ και αδερφοί μου τώρα και εργαζόμαστε, και δεν ήταν τόσο γνωστό στο μη ευρύ κοινό. Σωστά. Οι φιλόλογοι εκεί στο τμήμα βέβαια το ξέρανε πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρανε μέχρι τώρα ότι είμαστε εμείς εδώ. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι ανταποκρίθηκαν πραγματικά, δεν θα μπορούσαν να έχουν γίνει καλύτερα τα πράγματα. Και βέβαια κάναμε και τη βράβευση σε 3 νέους ανθρώπους που... Πρέπει να πω ότι μου γράψανε μετά και αυτοί πολύ με συγκινήσανε με τον τρόπο με τον οποίο έχουν ζήσει αυτή τη βράβευση. Και είμαι πολύ χαρούμενη, πολύ χαρούμενη που τα κάναμε τα πράγματα έτσι. Ίσως είναι ένα καλό crash test για να μεταφερθεί κάποια στιγμή ίσως στο Ηράκλειο ή στην Κρήτη. Για να μεταφερθεί η ιδέα αυτή. Το συνέδριο. Το συνέδριο. Ήρθαν από την Κρήτη, ήρθαν άνθρωποι από την Κρήτη πολλοί. Στην Κρήτη είχε γίνει πριν από 2 χρόνια, στον 1 χρόνο μετά το θάνατο. Μάλιστα, όταν έφυγε η θεία μου, ήμασταν στην Κρήτη ακριβώς επειδή γινόταν αυτό το συνέδριο. Τις μέρες του συνεδρίου. Και βέβαια αυτές τις μέρες γίνανε και άλλες τιμητικές εκδηλώσεις από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ηρακλείου, στη μνήμη της θείας μου τη Δευτέρα που πέρασε και την άλλη εβδομάδα τη Δευτέρα. Θα γίνει στη μνήμη του θείου μου. Γίνανε και στο Ηράκλειο πολλές εκδηλώσεις, δεν μπορώ να πω. Αλλά επειδή και οι δυο τους ήταν άνθρωποι με τεράστια προσωπική γοητεία. Στο Ηράκλειο ήταν γνωστοί, όσοι τους ξέρανε, τα κινούνε όλα αυτά με πολύ αγάπη. Εδώ οι προσωπικότητες τους δεν ήταν γνωστές. Εδώ όλο αυτό κινήθηκε από το όνομα και τη φήμη τους και το έργο τους. Σωστά. Τι σημαντικό πράγμα όμως, Απίστευτο. Λοιπόν, κυρία Χατζάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία που κάναμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Εγώ ελπίζω αυτό το διεθνές συνέδριο που έγινε φέτος στην Κομωτινή του χρόνου να γίνει σε μια παραδιπλανή πόλη. Και ας μην είστε εσείς, τέλος πάντων, εκεί. Εγώ θα είμαι. Εγώ θεωρώ χρέος μου να δουλέψω για την ιστροφημία τους. Να το κάνετε. Το λιγότερο λοιπόν που μπορώ να κάνω. Να το κάνετε λοιπόν. Σας το ευχόμαστε από καρδιάς. Να είστε καλά.